Πάτε εδώ. Ναι. Έχουμε βρει και τα που χρειαζόμαστε. Πέραμε και τις στολές. Κορίτσια. Καλά, καλά. Πού είσαι ρε Σταύρο, αγόρι μου, τι λέει. Βαρύ το πάπλωμα. Τέλος πάντων, αν είσαι ήσυχος δεν θα του φας την απουσία. Ωραία, ας ξεκινήσουμε την πρόβα να δούμε τι κάνατε. Το σενάριο εδώ λέει ότι εσύ Καραϊσκάκη θα συζητάς με τον Κολυμβινό, οι δύο στρατιώτες θα φυλάνε την πόρτα. Λοιπόν, στρατιώτες, για πάρτε στις θέσεις σας. Καλά ρε, δεν θα μας τρεγάνετε. Τι φυλάτε και το τραπέζι. Μόνο δεν είναι να φυλάτε ρε. Καλά, δεν καταλάβαμε. Μην κάνεις έτσι. Θα κάνω έτσι, δεν μπορώ. Δεν αυτό δηλαδή, όταν σας λέει κάτι καταλαβαίνεις ρε παιδιά. Παναγία μου. Αν κατάλαβα καλά, κύριε, εγώ και η Πουμπουλίνα φέρουμε τα νέα στους υπόλοιπους, τους πληροφορούμε για τα καράβια μας και την πορεία του αγώνα στη θάλασσα. Και εμείς συζητάμε για το τι θα γίνει στεριά, τον τρόπο που θα γίνουν οι μάχες, πού θα γίνουν, πώς πάει η επανάσταση κτλ. Σωστά. Σωστά. Βλέπω ο καθένας έχει πει στο ρόλο του και αυτό είναι το πάει για την επιτυχία. Έτσι, μπράβο. Εδώ κύριε καταλαβαίνετε αυτό που κάνει τον κύριο Παπαδού και την κυρία Σιμενίδη. Το σκέφτεται να μας δυσκολεύσει. Έπειτα θα έρθει ο εκπρόσωπος φιλικής εταιρείας και η συζήτηση θα διακοπεί τη στιγμή που θα ακούσουμε τον Τούρκο να έρχεται. Πού είναι ο Τούρκος? Εσύ Τούρκε κάνεις φασαρία να ακούσουμε. Ασκουσού. Για ακούσου. Τι είναι αυτά? Ασκουσού, για βρούμ, για βρούμ. Αυτό είναι το όρο του παρά. Εδώ πού να κάθομαι, κύριε, δίπλα στο κολοκοτρώνι. Να κάθετε δίπλα σε εμάς, δεν έχεις μαζί, που έχουμε και τις στολές. Εσύ στο Σάλογκο. Του χρόνου θα κάνουμε αυτό το σκέτς και εκεί θα έχεις φιλιώτισσες. Αν είναι έτσι, καλά. Εσύ θα κάτσεις δίπλα στο Καραϊσκάκι. Λοιπόν, έτοιμοι, πάμε για πρόβα. Άιντε. Μέσα Τουρκέ. Λασκαρίνα, τι ώρα είναι? Τι να σε λέει αυτός, κύριε, αφού που να μιλάει. Ρε Βλήτο, Λασκαρίνα είναι το μικρό όνομα της Πουμπουλίνας. Ήξερε, αυτός ήξερε. Πάντα. Να δω αν το ξέρει, δεν είναι και εγώ. Στοπ! Ρε Παγωνάκη, θέλεις τι ώρα είναι και μάλιστα έχεις ρώτα στο ρολόι σου. Δεν είχα ρολόγια χειρός εκείνη την εποχή. Λες, ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα. Α, συγγνώμη, δάσκαλε, τώρα Ναι. κατάλαβα. Ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα! Να χτυπήσουμε την Τουρκιά από στεριά και από θάλασσα. Με τα καράβια να τα τσακίσουμε. Να καταλάβουν οι κλέφτες και αμαρτωλοί από τα βουνά και να τους κάνουμε να βλέπουν φιάλες στον ύπνο τους. Να τους επιτεθούμε όλοι μαζί. Εδώ είμαι, πού είναι, τι έγινε. Στοπ, τι γίνεται εσύ εδώ. Η κόρη μου και μπήκα. Είσαι όμως η Τούρκος. Εγώ είμαι Τούρκος, κύριε. Μπορεί να παππούς πήγαιναν από το πόντο, αλλά είμαι Έλληνας. Για το σκέτς μιλάω ρε Σουλίδη, ο σκέτς είναι Τούρκος. Όχι, έτσι είμαι Τούρκος. Εντάξει, κατάλαβα. Πότε βρενώ. Όταν θα πούνε οι φρουροί συναγερμός, έρχονται οι Τούρκοι. Α, όταν πούνε οι φρουροί συναγερμός έρχονται οι Τούρκοι, κάνω φασαρέκ θα πω. Εντάξει. Συναγερμός! Έρχονται οι Τούρκοι! Τι λέτε ρε. Είδαμε τον Τούρκο να έρχεται. Όχι ακόμα, θα περιμένετε να βγει έξω να κάνει θόρυβο. Μάλιστα, κύριε. Συγγνώμη, πάμε. Φυλάτε εσύ. Φιλάτε. Εγώ λοιπόν γέρο του Μοριά θα βάλω πρώτα στην καταρχήτα των Τούρκων. Οκ, γέρος. Για πρόσεξε τα λόγια σου, Κανάρι. Ρε Παγωνάκη, γέρος του Μοριά είναι έκφραση για τον Κολοκοτρώνη. Το λέει μέσα στο σενάριο. Ποιος το έδωσε στο χαρτί. Άκου γέρος και μάλιστα του Μοριά. Για να έχουμε καλό με τον Αρδάσκαλο, ποιος είναι αυτός ο Μοριάς? Πελοπόννησος αγιογράφεται. Τι λες βρε όνειρο. Η Πελοπόννησος είναι θηλυκό και ο Μοριάς είναι αρσενικό, με δουλεύεις. Πώς αυτό δεν ξέρεις για Άντε σκάσε ρε μένα, σε μένα. Στο θέμα μας. Μα δεν την ακούτε δάσκαλο. Ρε, γέννησε λίγο, να τελειώνουμε, να βγαίνουμε κάθε μια ώρα. Άιτε. Πονέρει ο νους στο φρέντο σένα, Εντάξει. Λοιπόν, ελάτε εδώ να σας πω το σχέδιο. Ακούστε. 300 παλικάρια από τη Βαλιά να επιτεθούν από το βορρά. 180 παλικάρια από τα ανατολικά
και 190 παλικάρια θα επιτεθούν από τα βόρεια. Από τα νότια δεν γίνεται. Είναι η θάλασσα. Θα μας πάρουν είδηση. Δεν έχουν ανακαλυφθεί και τα υποβρύχια. Γιατί να επιτεθούν 400 υποβόρεια? Και πόσοι να επιτεθούν? 400. Και γιατί να επιτεθούν 400? Πώς να επιτεθούν? Να επιτεθούν 600. Καλά, έτσι κάνετε κολοκυθιά, θα παίξετε. Κύριε μου, αλλά είναι σχέδια! Άρα δάσκαλε, επίθεση είναι αυτή. Τι να πω, ρε. Συγγνώμη που υπερβαίνω, αλλά νομίζω ότι έχει δείξει. Τι κάνεις εδώ, ρε, στη θέση σου. Έτσι θα κάνεις όρυφο. Ρε, εσείς, δεν είναι να μας διώξεις. Ποιος κάνει τα μαθηματικά και εσείς. Κάντε να τελειώνουμε μια ώρα, άντε. Ξεκολλάτε μετά έχω μπότζα και δεν κουστάρω καν καθόλου μάθημα. Μην τα θέλω αυτά, μην τα θέλω τα σκέψη. Δεν κάνω το μάθημά μου, είναι μητήρη μου. Τέλος πάντων, για συνεχίστε. Πού ήμασταν? Εκεί που καταστρώνουν το σχέδιο επίθεσης, κύριε. Και σε λίγο θα έρθει εκπρόσωπος φιλικής εταιρείας. Α, μάλιστα. Μα πού είναι αυτός ο εκπρόσωπος, γιατί έρχει? Χαίρετε. Είσαι εσύ, ρε. Ο εκπρόσωπος, κύριε. Και πώς έτσι? Γιατί, κύριε, με ρώτησε πατέρα. Θα παίξω μόνο φέτος στο σκέτς της 25ης Μαρτίου. Θα παίξω, το λέω. Α, τι ρόλο θα παίξεις, μου ρωτάει, τον εκπρόσωπο μιας εταιρείας. Τα ΣΥΑ! Φωνάζεται μόνο και μου φέρνει να φορέσω αυτά. Βρε αγόρι μου, είσαι εκπρόσωπος της φιλικής εταιρείας. Και μάλιστα το 1821. Καλά, καλά, πάω να αλλάξω. Τι να κάνω, ας συνεχίσουμε. Πού ήμασταν? Εγώ πότε βγαίνω, παιδιά, βασαρία πότε θα κάνω. Με εμάς σου ρώτησες τι θα γίνει. Έχουμε και τις στολές. Αμάν βρε κύριε, όλα μας ξεχνάτε μας. Τι θα γίνει? Για κάτι στην καλά, ρε. Με τόσο βασαρία μου ξεχάσει τα λόγια μου. Εγώ θυμάμαι πως πλεντώσεις θα πάω στην Αθήνα. 600 είπαμε. Μπράβο, πού να βάλω? Τα μπατζάκια σου, πού να Εγώ βάλω. βασαρία πότε θα κάνω. Τι θα γίνει με την πόρτα ακόμη, θα τη φυλάω. Κύριε, πήρα τηλέφωνο στο σπίτι και λέει ο πατέρας μου, άλλο κουστούμι δεν έχουμε. Μάλιστα τη φιλική εταιρεία ούτε που την έχει ακούσει. Ούτε καν στο χρηματιστήριο είναι, λέει. Ω, αμάν, τουρλού, σκέφτια. Τι θα κάνω με εσάς επιτέλους, τι θα κάνω? Κύριε, Λέγε ρε Μπονέρη, τι ιδέα κατέβασες πάλι? στην 5η Μαρτίου την έχουν κάνει πολλές φορές και στο δημοτικό και στο γυμνάσιο. Φτάνει τόσο ρε. Γιατί, δεν πρέπει να τιμήσουμε όμως τους ήρωες? Θα τους τιμήσουμε, αλλά την έχουμε ακούσει πολλές φορές την ιστορία με Καρεσκά και με τον Κολοκοτρονάς. Να κάνουμε κάτι καινούργιο, κάτι πρωτότυπο. Για πες. Λοιπόν, να πούμε πώς περάσαμε στη Βουδαπέστη. Δηλαδή, να πούμε συγκεκριμένα να πούμε εκείνο το Σάββατο, 3 η ώρα το βράδυ, ο κύριος Μπερτός και ο κύριος Μινής, για ποιο λόγο τριγυρνούσαν έξω. Τι γίνεται, δεν πεινάει την ουσία του. Συμφωνώ. Για συνέλθετε. Εγώ απλώς είπα την γνώμη μου. Σχολή και γιορτή τι θα κάνουμε, ρε τρέλε. Τι θα κάνουμε στο τσομπολιό. Εγώ είπα την γνώμη μου. Αφήστε το, παιδιά, αφήστε το. Στο σκέτς δεν βλέπω να το βγάζουμε. Θα σας δώσω κάνα ποίημα για την 25η Μαρτίου, τίποτα τέτοιο. Κάνα κείμενο να διαβάσετε. Στο ψαρό την ολό μαυρηράκι. Περπατώντας στην νότια Σαπονάκη! Αυτό είναι. Πάλι μάνα, ξαναδέξει. Μπροστά όλοι. Εμείς τι είναι εκεί.